Γεια σας γατόνια! Σήμερα θα σας μιλήσω για ένα θέμα που σε ορισμένες του εκφάνσεις σίγουρα συνδέεται και με τη δική σας εμπειρία. Τις προάλλες λοιπόν, σε μια συνάντηση έτσι χαλαρή που είχαμε ένα φίλο συνθέτη και ακαδημαϊκό, το λέω αυτό γιατί έχει σημασία, συζητούσαμε γενικά περί μουσικής και σε κάποιο σημείο ειδικότερα για κάποιες μπάντες και για ορισμένα είδη μουσικής. Κατά τη διάρκεια της κουβέντας λοιπόν και εν ερήμη του λόγου λέει ο φίλος, ναι αλλά καλά όλα αυτά, αλλά στην κανονική μουσική, και εκεί σκέφτηκα, λέω, στην κανονική μουσική, δηλαδή ποια είναι η κανονική μουσική? Ο φίλος εννοούσε φυσικά την λόγια μουσική, την ορχιστρική. Βέβαια στο πολύ αγαπημένο μου φίλο κάθε άλλο παρά δογματισμό θα μπορούσα να του αποδώσω, είναι πολύ ανοιχτό μυαλός γενικά. Παρ' όλα αυτά αυτή η παραδρομή του λόγου έδωσε αφορμή για το σημερινό το βίντεο. Σίγουρα θα έχετε ακούσει κι εσείς, είτε μέσα στην παρέα ή στον επαγγελματικό χώρο που κινείστε ως καλλιτέχνες και μουσική, πως δεν βγαίνουν άλλο τέτοιες φωνές. Το metal πέθανε, όχι, το rock πέθανε, όχι, η jazz πέθανε. Ίσως έχετε ακούσει πως μόνο ο αναλογικός ήχος είναι ζεστός και ανθρώπινος, ενώ ο ψηφιακός είναι ψυχρός και αποστηρωμένος. Μπορεί να έχετε ακούσει ότι η ηλεκτρονική μουσική δεν έχει ψυχή μέσα της, είναι μηχανιστική, και πως μόνο η ακουστική μουσική σε ακουστικά όργανα είναι η ανθρώπινη. Από την άλλη, από τους υπερασπιστές του ηλεκτρονικού ήχου μπορεί να έχετε ακούσει ότι τα hardware είναι ο γνήσιος ηλεκτρονικός ήχος και όχι τα DAW και τα plugins, ότι πρέπει να παίζετε σε hardware ηλεκτρονική μουσική. Έχετε ακούσει μάλλον ότι η pop όταν είναι εμπορική είναι και κατώτερη, ότι η κλασική μουσική λόγω της διαχρονικότητάς της ότι είναι ανώτερη σε σχέση με τις άλλες μουσικές. Σίγουρα και στις μέρες μας θα έχετε ακούσει πως η τραπ είναι ανήθικη και διαφθείρει. Το απλό κάποιες φορές θεωρείται φτωχό. Το πολύπλοκο από πολλούς μπορεί να θεωρείται επιτηδευμένο. Αυτά είναι λοιπόν από τα λίγα που μου έρχονται τώρα στο μυαλό, και μπορεί να πηγαίνει το μυαλό μας ότι αυτά είναι σημεία του καιρού μας, ότι είναι πρόσφατα, ότι είναι επίκαιρες απόψεις. Παρ' όλα αυτά, παρόλα αυτή την εντύπωση που δίνεται ότι είναι πρόσφατο αυτό το φαινόμενο, αν μπορούσα να το βάλω σε πολλά εισαγωγικά δογματισμό, αν ανατρέξουμε σε ιστορικές περιόδους, θα βρούμε ότι σε κάθε τόπο και σε κάθε χρόνο, ιστορικό χρόνο, υπάρχουν δίσκαμπτοι άνθρωποι με άκαμπτες απόψεις. Ας πούμε η jazz, το ρεμπέτικο, το rock and roll, το ταγκό δεν ξεκίνησαν ως παρακμιακές και περιθωριακές μουσικές και πλέον στις μέρες μας διδάσκονται σε ακαδημίες και αποτελούν και θέσεις για διδακτορικές διατριβές. Τα synthesizers όταν πρωτοεμφανίστηκαν και με τη διάδοσή τους δεν κατηγορήθηκαν για ψυχρό και μηχανιστικό ήχο, πως υποβιβάζουν τον ανθρώπινο παράγοντα. Το παράξενο είναι ότι στο σήμερα ακούγεται αναδιατυπωμένη αυτή η άποψη στα πλαίσια της ηλεκτρονικής μουσικής, πως το DAW και τα plugins είναι τα φύσικα και τα μηχανιστικά και υποβιβάζουν τον ανθρώπινο παράγοντα, ενώ τα hardware τον αναβιβάζουν, είναι το μόνο φυσικό, ζεστό και ανθρώπινο. Στην ορχιστρική μουσική, αν ανατρέξουμε πίσω στις αρχές του αιώνα, όπου συνέβησαν και έλαβαν χώρα πολλές καινοτομίες στον χώρο της μουσικής, ένα καυγαλαίο παράδειγμα καλλιτεχνικής ορθοδοξίας, θα λέγαμε, ήταν η πρεμιέρα του μπαλέτου «Η Ιεροτελεστία της Άνοιξης» του Ιγκόρ Στραβίνσκι, όπου ήταν πολύ καινοτόμο έργο στην εποχή του, στο ρυθμό, στην αρμονία, στην ενορχίστωση, και σήμερα αποτελεί τομή, ακόμα και σήμερα και διδάσκεται ως πρωτοπόρο. Παρ' όλα αυτά εκείνη την εποχή, την ημέρα της πρεμιέρας, μόνο ξύλο που δεν παίξανε και δέχτηκε πολύ έντονη πολεμική. Στον τομέα της θεωρίας, των κλιμάκων, του κουρδίσματος,
στην αναγέννηση μήπως δεν είχαμε κουρδίσματα όπως το Just Intonation και διάφορα, αλλά μην μπω σε λεπτομέρειες, που θεωρήθηκαν το μοναδικό φυσικό κούρδισμα, έστω και το Πυθαγόριο κούρδισμα, που έλαβε διαστάσεις συμπαντικής αλήθειας με το ίχνος του και το αποτύπωμά του που άφησε και αυτό στην αναγέννηση. Να μην πούμε για τις παράλληλες πέμπτες και όγδοες για όσους διδάσκονται αρμονία στα οδεία και την απαγόρευσή του στην κλασική μουσική. Πράγμα που στην παλαιά μουσική, στα πλαίσια του όργανου, ήταν το μοναδικό συστατικό στοιχείο, οι παράλληλες πέμπτες και όγδοες. Επίσης τις βρίσκουμε σε παραδοσιακή μουσική. Είναι τμήμα και συστατικό στοιχείο και αυτό της παραδοσιακής μουσικής. Παρ' όλα αυτά, πάλι στις απαρχές του αιώνα, στο δεκάφθογκο σύστημα, εξοβελίστηκαν στο πύρητο εξώτερο και δεν απαγορεύτηκαν μόνο αυτές, απαγορεύτηκαν και οι τρίτες και οι έκτες. Τα σύμφωνα διαστήματα, αν θέλουμε να το θέσουμε έτσι. Τέλος, να ξαναεπιστρέψω πίσω στην εποχή μας, κοντά στο σήμερα. Δεν είμαι σίγουρος αν ήταν στα 80's ή στα 90's, η εφεύρεση του compact disc. Και αυτό ήταν ψυχρό, ήταν μηχανιστικό, αποστηρωμένο και υποβίβαζε τον ανθρώπινο παράγοντα. Στον αντίποδα βέβαια ήταν το βινίλιο. Πλέον στις μέρες μας έχω ακούσει και την εξής άποψη, να είναι το φυσικό προϊόν, είτε το χειροπιαστό αλλά και το φυσικό με την έννοια του ανθρώπινου, το CD, ενώ αυτό που μειώνει και ελαχιστοποιεί τον ανθρώπινο παράγοντα είναι το streaming και το AI. Αν θα μπορούσα να το πω και με χιούμορ, φέρνω στο μυαλό μου την εφεύρεση του αυτοκινήτου, για τους υπερασπιστές του ανθρώπινου και του φυσικού, θα ήταν εχθρός του κάρου και του αλόγου. Καταλαβαίνουμε όλοι που το πάω, έστω και με αυτή την ίσως λίγο πικρόχολη ηρωνία. Προσπαθώ λοιπόν να αναζητήσω τις αιτίες. Πού οφείλεται αυτή η απόλυτη προσήλωση ορισμένων ανθρώπων σε απόλυτους και άκομπτους κανόνες και θα λέγαμε αυτή η αναχρονιστική στάση. Μήπως πρόκειται για τεχνοφοβία, μήπως πρόκειται για δυσπιστία απέναντι στο άγνωστο και στο καινούριο, είναι μια προσωπική ανασφάλεια μπροστά στο ασταθές. Θα θέλανε κάτι πιο σταθερό, όπως είναι μια και μοναδική άποψη, μια και μοναδική επιλογή. Μήπως είναι η ανάγκη για κύρος και ανωτερότητα, η αναζήτωση ότι κάτι θα μας κάνει ότι πλεονεκτούμε έναντι κάποιον άλλον, ή μήπως είναι η μημάθεια και έλλειψη πληροφόρησης. Άλλωστε η μημάθεια και η έλλειψη πληροφόρησης είναι σύμφυτη με όλα τα προηγούμενα. Προσπαθώ λοιπόν όντως να εξηγήσω ίσως και να κατανοήσω όσο μου επιτρέπει η γνώση και η εμπειρία μου αυτό το μηχανισμό συρρίκνωσης των σύνθετων και πολλών επιλογών. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι η απόλυτη κρίση μας απαλλάσσει ίσως από ένα άγχος της πολυπλοκότητας. Αν κάτι είναι μονοδιάστατο, είναι τις περισσότερες φορές και απλό. Δεν απαιτεί κόπο. Ενώ το σύνθετο θέλει περισσότερο χρόνο και θέλει και συνδυαστική σκέψη. Έχει μια αβεβαιότητα μέσα του και πολλές φορές ο δογματικός, αν μπορώ πάλι σε εισαγωγικά να βάλω μουσικός, θέλει να βγει από αυτό το άγχος του χάους, από αυτή την έκθεσή του στο χάος και σε αυτή την αβεβαιότητα. Η μουσική από μόνη της, παρόλο που μπορούμε να της θέσουμε αντικειμενικά κριτήρια, είναι πολύ υποκειμενική. Δεν είναι εύκολο να την εξηγήσουμε και έτσι δεν είναι εύκολο και να τη διαχειριστούμε. Και καταλήγουμε εμείς, ακόμα και εγώ ο ίδιος, παρόλο που έχω βάλει απέναντί μου στο κάδρο της κριτικής τους δογματικούς μουσικούς και τους απόλυτους, καταλήγουμε πολύ σε μια βολική στάση. Αν κάτι είναι πολύπλοκο, θα το κάνουμε απλό σε μικρότερο ή σε μεγαλύτερο βαθμό. Αν κάτι έχει πολλές πιθανότητες, θα διαλέξω τη μία, την πιο βολική σε μένα. Αν κάτι με μπερδεύει, ίσως το ονοματίσω λάθος. Κάτι είναι ξένο προς εμένα και με μπερδεύει, ας πω ότι είναι λάθος, παρά ότι δεν το καταλαβαίνω και χρειάζομαι χρόνο και εξοικείωση μαζί του. Θα μου πει κάποιος, εντάξει ρε Σιτεό, και πού είναι το πρόβλημα τώρα, σε βάλαμε
δικαστή και μας κουνάς το δάχτυλο καθέδρας τους υπόλοιπους γιατί έχουμε διαφορετική άποψη από εσένα. Όχι, δεν πρόκειται γι' αυτό. Δεν διεκδικώ καθόλου δικαστή και κριτή των πάντων, πόσο μάλλον σε κάτι που μπορεί να μην μου αρέσει. Δεν είναι μόνο αισθητική η κρίση η δική μου και δεν είναι και μόνο η αισθητική κρίση των δογματικών μουσικών που λέω. Δηλαδή, αν έλεγε ο άκαμπτος, ας πούμε, μουσικός, αυτού που είναι η μοναδική αλήθεια. Εγώ πιστεύω αυτό. Κατά τη γνώμη μου τα πράγματα έχουν έτσι. Τα εργαλεία που χρησιμοποιώ είναι αυτά. Εμένα με βολεύει αυτός ο τρόπος σύνθεσης. Προτιμώ αυτόν τον τρόπο εκτέλεσης. Είναι μία άποψη, είναι μία στάση, είναι μία προσωπική θέση και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα σε αυτό. Δεν μπορώ να πω σε κανέναν μην κρίνεις. Άλλωστε η κρίση είναι ο πυρήνας του ανθρώπου. Κρίνουμε και εξελισσόμαστε, επιλέγουμε το σωστό και το λάθος. Το πρόβλημα μας τώρα πού βρίσκεται και γιατί ξύπνησαν μέσα μου αυτές οι σκέψεις με το σχόλιο του φίλου η κανονική μουσική. Όταν απέναντι στο προσωπικό μοναδικό σωστό τίθονται τα άλλα ως λανθασμένα και πολλές φορές και επικίνδυνα, υπάρχει μια λογική αποκλεισμού και απαξίωσης. Αυτό είναι μια προκατάληψη και μάλιστα όταν αυτή η προκατάληψη υπερβαίνει τον ατομικό μας, τον προσωπικό μας περίγυρο και αποκτάσει ως χαρακτηριστικά ομάδας, μπορεί να εκφραστεί και ως μυσαλλοδοξία. Οπότε εδώ δεν έχουμε απλά μια άποψη, εμένα μου αρέσει αυτό και τελείωσε, αλλά τίθονται απέναντί μας όλα τα υπόλοιπα εχθρικά. Δηλαδή συντασσόμαστε με τη μία ή με την άλλη πλευρά. Λειτουργεί εδώ το εμείς και οι άλλοι. Εμείς που υπερασπιζόμαστε το γνήσιο και το σωστό και οι άλλοι που έρχονται να το αλλοιώσουν και να το διαβάλουν. Εμείς οι σωστοί και οι άλλοι οι λάθος. Πέρα όμως από αυτή τη στάση που έχει έτσι ένα άρωμα φανατισμού, είναι βαριά η λέξη, το ξέρω, και έχει ίσως ιδεολογικό φορτίο, αλλά δεν το πάω εκεί. Απλά στο αυτό που είπα πριν και στην απόλυτη προσήλωση. Από πού αντλεί το κύρος του όσον αφορά το έργο του ο δογματικός δημιουργός? Από το δικό του και μόνο δημιούργημα, από το δικό του το έργο, ή και μέσα ή κυρίως από την περιφρόνηση και την απαξίωση άλλων έργων, άλλων συνθετών και άλλων δημιουργών? Πιστεύω ότι είναι και αυτό ένας προβληματισμός μέσα σε αυτή τη συλλογιστική. Ωστόσο, μία κακοφτιαγμένη μουσική, θα μου πείτε ποιος κρίνει ποια μουσική είναι κακοφτιαγμένη? Εγώ δεν μιλάω εδώ. Ας πούμε, στα δικά μου κριτήρια που θέλω να πιστεύω ότι είναι και διευρυμένα, μία κακοφτιαγμένη μουσική δεν θα τη φτιάξει η περιφρόνηση, η απαξίωση και η κριτική απέναντι στους άλλους. Μία έλλειψη τεχνικής, μία έλλειψη δημιουργικότητας, ευρηματικότητας δεν θα την καλέψει μία πολεμική στην αισθητική άλλων. Οπότε ας σκεφτεί λοιπόν ο καθένας μας, και μέσα σε αυτούς είμαι και εγώ. Δεν είναι ότι εγώ είμαι ο αλάνθαστος και όπως είπα πριν είναι πάνω στην έδρα και κουνάω το δάχτυλο. Έχω και εγώ τις δικές μου αβελτηρίες. Ας σκεφτεί λοιπόν ο καθένας μας πού εδράζεται η αξία ενός έργου. Πού κυοφορείται η ελεύθερη συνείδηση, η αδογμάτιστη συνείδηση του δημιουργού και αποτυπώνεται μέσα στο έργο. Από τον εξοπλισμό, από τα μουσικά όργανα που παίζουμε, από τον ίδιο τον άνθρωπο πίσω από τα όργανα. Πού βρίσκεται αφετηριακά ο συνθέτης? Πίσω ή μπροστά από τον εξοπλισμό και τα όργανα και τα δόγματά του? Ο συνθέτης υπό αυτή την έννοια λειτουργεί αυτοβούλος ή καθ' υπόδειξη κανόνων και προδιαγραφών? Πόσο ελεύθερη, που είπα πριν, και αδογμάτιστη είναι η συνείδησή του κατά τη διάρκεια της δημιουργίας? Αυτά λοιπόν ήταν οι σκέψεις που έκανα αναφορικά με την, ας το πούμε, την ελευθερία των επιλογών και την ελευθερία που μπορεί να έχει ένας συνθέτης, και αναρωτιέται πάνω στην προοπτική που μπορεί να έχει αυτή η ελευθερία του, αν μπορεί να είναι μια ανελευθερία, να έχει βάλει τύχη, να έχει περιχαρακωθεί
μέσα στους δικούς του κανόνες και κάνοντας αυτούς τους κανόνες απόλυτη αλήθεια, ακόμα και αν νομίζουμε ότι είναι η δική μας, τι προοπτική μπορεί να έχει αυτό? Για παράδειγμα, το 12 που ανέφερα πριν. Ο ίδιος ο Σέμπερκ, ο Γερμανός, το είχε θέσει ως τον απόλυτο κανόνα, που μάλιστα θα εξασφαλίσει και την επικράτηση της γερμανικής μουσικής για τα επόμενα 20 χρόνια. Όχι μόνο για τα επόμενα 20 χρόνια, για τα επόμενα 2 χρόνια δεν κατάφερε να επικρατήσει το 12, να ιδρυωθεί σίγουρα, αλλά όχι να επικρατήσει. Οπότε μας βάζει και αυτό σε σκέψεις πόσο ανοιχτή μπορεί να είναι η μουσική αν την εκλαμβάνουμε και την τοποθετούμε ως αξίωμα. Η ίδια η μουσική βέβαια ευτυχώς υπερβαίνει τα δικά μας ατομικά όρια, όσο και να την έχουμε περιχαρακώσει και να την βάλουμε μέσα στο κάστρο μας. Ξεπερνάει τα δικά μας ατομικά πλαίσια. Αποδεσμεύεται και διαχέεται στην κοινωνία και στον χρόνο και στον τόπο. Δεν μένει στενά μέσα σε αυτή την μονογραμμική μας αντίληψη των πραγμάτων. Το νόημά της μεταλλάσσεται στον χρόνο, μεταλλάσσεται στον τόπο. Μια μουσική κακόηχη στο παρελθόν είναι καλόηχη στο σήμερα. Ακόμα και σε τεχνικό επίπεδο. Σκεφτείτε το θόρυβο στη μουσική παραγωγή, σε παλαιότερα αναλογικά μηχανήματα, που τις περισσότερες φορές δεν ήταν επιθυμητός. Ενώ στο σήμερα, ακόμα και με simulation σε plugins, αποτελεί συστατικό στοιχείο της μοντέρνας παραγωγής. Έτσι μας δείχνει και η ίδια η μουσική πόσο πλούσια μπορεί να είναι, πόσο πλούσιος είναι ο ακροατής, πόσο πλούσιος, εφάνταστος και δημιουργικός μπορεί να είναι ο ίδιος ο δημιουργός και πάνω απ' όλα πόσο ευπροσάρμοστος μπορεί να είναι ο άνθρωπος. Έτσι θεωρώ άκαμπτη αυτή την δογματική στάση και τουλάχιστον εμένα με περιορίζει και στη σκέψη μου και στη δημιουργία μου και στη σύνθεση και στην εκτέλεση. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Σας ευχαριστώ που υπομείνατε το παραλήρημά μου, τη φλιαρία μου. Θα τα πούμε στο επόμενο στα λόγια. Άντε νιάου!